space to move up? Move up if you can.
Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Θα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου. Υπέρ του Πατρός ημών ευσεβίου ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας της κόμης ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη οικούντων εν αυτές. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Μονήν ταύτην και πάσαν μονήν, πόλην και χώραν από οργής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον, την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και λέησε ημάς. Και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμο, δόξα Συ Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός της Παντανάσης, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων Καλλινίκων
Αγίων Μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου Πατρός ημών Παϊσίου του Αγιορείτου, εφόρου και προστάτου της Αυστραλίας και της Ιεράς ημών Αρχιεπισκοπής, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, των Αγίων Μαρτύρων Σεργίου και Βάκου, όν και τη μνήμην επιτελούμε και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς. Παναγιώτατε Αρχιεπίσκοπε Κωνσταντινούπολεως, Νέας Ρώμης και Οικουμενικέ Πατριάρχα, Κύριε Βαρθολομαί, Πάτερ Αυθέντα και Δέσποτα. Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Αυστραλίας, Κύριε Μακάριε, υπέρτιμε και έξαρχε πάσης Οκεανίας, Πρόεδρε της Ιεράς Επαρχιακής Συνόδου της Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Σεβασμιότατοι, θεοφιλέστατοι, σεβαστοί πατέρες, οσιότατοι αδελφοί και οσιότατε αδελφέ, αγαπητοί εν Κυρίου αδελφοί. Τα λόγια μου είναι αδύνατον να εκφράσουν την ιστορική σημασία και σπουδαιότητα της παρούσης ημέρας. Όχι μόνο για την Ιερά Μονή Παναγίας της Παντανάσης, αλλά και κατ' επέκταση για ολόκληρη την Ιερά Αρχιεπισκοπή μας. Παρομοίως και τα αισθήματά μας ανίποτα κι αυτά. Απλά τολμούμε να τα συμπυκνώσουμε στο ψαλμικό «Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου». Νιώθουμε απεριόριστη ευγνωμοσύνη και βαθύτατη τιμή που καλωσορίζουμε την αυτού Θεοτάτη Παναγιώτητα, τον Οικουμενικό Πατριάρχη, Αρχιεπίσκοπο Κωνσταντινούπολεως και Νέας Ρώμης, Κύριο Βαρθολομαίο, τον ηγούμενο του Μεγάλου Μοναστηρίου του Φαναρίου, σε τούτο το ταπεινό μοναστήρι, το οποίο βρίσκεται ακόμα στα πρώτα βήματα της ζωής του. Η παρουσία σας ανάμεσά μας αποτελεί μια σπάνια ουράνια ευλογία που γεμίζει τις καρδιές μας με απερίγραπτη χαρά και πνευματική έξαρση. Είναι δώρο πολυτίμητο που το οφείλουμε στην αγάπη του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας Κυρίου Μακαρίου, του Πατρός και Ποιμενάρχου μας. Δεν αρμόζει ασφαλώς σε μένα, ούτε ως νεωτέρου, ούτε ως εκ της θέσεώς μου εν τη Εκκλησία, να κάνω εκτιμήσεις, αλλά θα ήταν απαράδεκτη παράληψη, εάν δεν αναφερόμουν στην μεγάλη ευλογία που συνιστούν οι πρωτοβολίες και το παράδειγμα της Παναγιώτητος ημών. Εκ του μακρόθεν παρακολουθούμε και θαυμάζουμε την εκ μέρους σας προβολή του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ορθοδόξου πίστεως επί της παγκοσμίου σκηνής. Η ακλόνητη αφοσίωσή σας στο να δημιουργείτε εκκλησιαστικές γέφυρες, να προάγετε την παγκόσμια ειρήνη, να αποκαθιστάτε ιερούς ναούς και μονές, να κατατάσσετε πλήθος νέων Αγίων στο εορτολόγιο της Εκκλησίας μας, και όλα αυτά εν μέσω πολύ δεινών προκλήσεων αποτελούν όντως παράγωγα Θείας εμπνεύσεως.
Επιπρόσθετα, η πρωτοπόρος συμβολή σας στο περιβαλλοντικό κίνημα, όπου διακηρύσσετε ως χρέος πανανθρώπινο και διχριστιανικό την φροντίδα για τη δημιουργία του Θεού και έχει τεράστια απήχηση σε παγκόσμια κλίμακα. Οι αδιάκοπες προσπάθειες και ο παραδειγματικός σας βίος συνιστούν σημαντικότατες πηγές δυνάμεως και ενθάρρυνσης για εμάς. Ενώ η εδώ παρουσία σας, παρά το επιβαρημένο πρόγραμμά σας, αποδεικνύει περίτρινα την βαθιά σας αγάπη και την γνήσια ποιμαντική σας φροντίδα απέναντι στον καθένα μας, ακόμα και στον πλέον ελάχιστον εξ ημών. Με αισθήματα βαθυτά της ευγνωμοσύνης μνημονεύομαι την απόφαση της Αγίας και Ιεράς Συνόδου του Οικουμενικού Θρόνου να αποστείλει τον Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κύριο Μακάριο να ποιμάνει την τοπική μας Εκκλησία. Η άφιξή του έχει σηματοδοτήσει μια νέα εποχή για την Ορθοδοξία στην Αυστραλία. Μια εποχή που χαρακτηρίζεται από πνευματική αναγέννηση, σύμπνοια και ενότητα. Οι ακούραστες προσπάθειες του Σεβασμιωτάτου όσον αφορά στην προαγωγή της πίστεως, της ομόνοιας και της αλληλοκατανόησης έχουν γίνει πραγματικά δυνάμεις μεταμορφωτικές για την Αυστραλία Ορθόδοξη Εκκλησία. Η ηγεσία του έχει ενισχύσει περαιτέρω τους εκκλησιαστικούς μας δεσμούς και μας έχει εμπνεύσει να ζούμε σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς εντονήν αιώνι. Επιπρόσθετα, είμαστε υπόχρεοι απέναντι στον Σεβασμιότατο για την άψογη συνεργασία που έχει αναπτύξει με όλους μας, κάτι που έχει εμπλωτίσει κατά πολύ την κοινότητά μας. Η ταπεινή μονή μας βρίσκεται στις απαρχές της ιδρύσεώς της και μάλιστα σε μια χώρα που προηγουμένως ήταν εντελώς ξένη σε ιερές παραδόσεις, όπως η μακραίωνη Ορθόδοξη μοναστική παράδοση. Αυτά τα βουνά δεν έχουν αγιαστεί από τα δάκρυα και τον υδρότα των ασκητικών παλισμάτων. Παρόλα αυτά, ελπίζουμε και παρηγορούμεθα με τα λόγια του Οσίου Παϊσίου, ο οποίος, παρεπιπτόντος με την σοφή απόφαση του πιμενάρχου μας Κυρίου Μακαρίου, επισήμως ανεκηρύχθη έφορος και προστάτης της Αυστραλίας, και ο οποίος είπε τα εξής: «Νιώθω ότι η Αυστραλία θα αγιαστεί από το αίμα μαρτύρων και από αγώνες ασκητικούς». Ό,τι έχουμε πάντως το οφείλουμε στις άοκνες προσπάθειες, τις διάπειρες προσευχές, τον ζέοντα ζήλο και το πρωτοποριακό πνεύμα του πνευματικού μας πατρός Γέροντος Στεφάνου, του κτήτορος της Μονής και προηγουμένου, προς τον οποίον είμαστε ανυπολόγιστα υπόχρεοι. Χάρη στη δική του ανταλάντευτη πίστη και πεφωτισμένη καθοδήγηση επιδοθήκαμε και εμείς σε τούτο το ιερό ταξίδι και σε αυτόν αναγνωρίζουμε την προσωπική μοναχική αφιέρωση, καθώς και το γεγονός ότι υπάρχει αυτό το ιερό καταφύγιο. Τέλος, εκφράζοντας την εκ βάθους καρδίας ευγνωμοσύνη μας για αυτήν την ιστορική επίσκεψή σας προσφέρουμε ταπεινά ένα ιδιαίτερο για εμάς δώρο. Μία εικόνα που έχει φιλοτεχνηθεί στο εικονογραφικό μας εργαστήριο. Η εικόνα αυτή, ιστορημένη πάνω σε φλοιό που προέρχεται από ένα είδος λεπτοφυούς ευκαλύπτου
και ζωγραφισμένη με χρώματα που παρασκευάζονται από πετρώματα της περιοχής μας και αναπαριστά την Κυρία Θεοτόκο με βάση το σεβάσμιο πρωτότυπο της Παναγίας της Νικοποιού. This icon, painted on the bark of the stringy bark tree and using pigments from the monastery's grounds, depicts the Theotokos based on the revered Nikopios original. Συνδυάζει επίσης με όμορφο τρόπο την βυζαντινή και την αυτόχθονα παράδοση, προβάλλοντας μια αρμονική συνέργεια που αντανακλά τον βαθύ μας σεβασμό τόσο προς την πνευματική μας κληρονομιά, όσο και την πολιτισμική μας οντότητα. It beautifully combines Byzantine and indigenous traditions, creating a harmonious synergy that reflects our deep respect for both our spiritual and cultural heritage. Σας παρακαλούμε να δεχθείτε το ταπεινό μας δώρο και ευχόμαστε όπως η εικόνα αυτή λειτουργήσει ως σύμβολο του σεβασμού και της ευγνωμοσύνης μας προς το σεπτό πρόσωπό σας, καθώς και ως μία διαρκής υπενθύμηση τόσο της εδώ επισκέψεώς σας, όσο και του πνευματικού δεσμού που αδιαρρήκτως μας ενώνει. Ζητούμε ταπεινά την ευλογία σας και εξητούμε τις προσευχές σας στον αγώνα της μετανοίας που επιτελούμε. Όσον αφορά δε τις πολλές μας ατέλειες, Παναγιώτατε, Πάτερ και Δέσποτα, ευελπιστούμε στην κατανόηση και επίοικιά σας. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά για την εδώ ευλογητή παρουσία σας. Είμαστε ευγνώμονες και εσαΐ υπόχρεοι. Καλώς ήρθατε στο μοναστήρι μας, Παναγιώτατε Δέσποτα. Πολλά τα έτη σας. Ιερότατε Αρχιεπίσκοπε Αυστραλίας, Κύριε Μακάριε, Ιερότατη και Θεοφιλέστατη αδελφοί αρχιερείς, εξοχότατε Κύριε Πρέσβη της Ελλάδος εν Αυστραλία, οσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα του Οικουμενικού Θρόνου Κύριε Ευσέβιε, ηγούμενε της Ιεράς Ταύτης Μονής, οσιότατη μοναχοί και μοναχέ, ευλαβέστατη προσκυνητέ, εν χαρά αφάτο και συγκινήσει βαθία, η μετέρα μετριώτης και η τιμία συνοδεία μας, επισκεπτόμεθα των τόπων αυτών των ευλογημένων και υγιασμένων, εκ της χάριτος και της παρουσίας της υπεραγίας Θεοτόκου της επικεκλημένης Παντανάσης, αλλά και εκ των ασκητικών κόπων και αγώνων των εντάφθα Φιλοτίμος και Θεοφιλός ενασκουμένων πατέρων, υπό την σεσοφισμένην και στιβαράν πνευματικήν καθοδήγησιν του οσιολογιωτάτου καθηγουμένου Κυρίου Ευσεβίου και ενταυτό υπό την Αγίαν Ευχήν και την Ιεράν Πατρικήν Προστασίαν του προηγουμένου Πολιού Γέροντος Στεφάνου και ταύτα πάντα ευσχημόνος και κατατάξιν και εν υπακοή και σεβασμό προς τον Ιερότατον Αρχιεπίσκοπον Κύριον Μακάριον, των κανονικών επίσκοπων και επιμενάρχην του τόπου. Εκφράζομεν την βαθυτάτην και καρδιακήν ημών ευχαριστίαν δια την επίσημον και λαμπράν αυτήν υποδοχήν και των κόπων εις των οποίων υπευλήθητε δια την τιμήν του Πατριάρχου και δι' αυτού πρωτίστως και εξαιρέτως της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, της οποίας την ευλογίαν, την στοργήν, το ενδιαφέρον και την αγάπην κομίζομεν εις όλους ημάς και απονέμομεν την πατρικήν και πατριαρχικήν ημών ευχήν και ευλογίαν. Η ύπαρξης Ορθοδόξου τινός Μονής,
εδώ εις τους αντίποδας της γης. Ομοιάζει ως γεγονός παράδοξον και ούτως υπήν ξένων, ιδίως μάλιστα εις την παρούσαν συγκυρίαν και εποχήν, του τέστην εις την εποχήν της μετανεωτερικότητος, της ταχύτητος, της εικόνος και δι της χυδαίας τιαύτης, της ειδωλοποιήσεως, ούμην αλλά και θεοποιήσεως της ύλης, της εκπτώσεως των υγιών αρχών και αξιών. Αλλά όμως ο μοναχισμός, κατά την διδασκαλίαν συγχρόνου τινός με μαρτυρημένης αγιότητος γέροντος, είναι το διαρκές μήνυμα της Βασιλείας των Ουρανών και δια των ίδιων των μοναχών και δια των κόσμων ολόκληρων. Οποιανδήποτε διακονίαν επιτελεί ο μοναχός, αυτή υπενθυμίζει εις αυτόν την Βασιλεία του Θεού. Συνεπώς, ο μοναχισμός είναι ο διαπρίσιος κήρυξ και ο τρυρός αγγελιαφόρος της Βασιλείας του Θεού, η οποία θα πρέπει να είναι και το πρώτιστον μέλημά μας, κατά το Κυριακόν Λόγιον. Ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού. Εάν λοιπόν η Αγία ημών Εκκλησία έχει ως σκοπόν να μεταμορφώσει τον κόσμο ολόκληρον εις Βασιλείαν του Θεού, η ύπαρξη ενός μοναστηρίου εις ένα τόπον όχι μόνον δεν αποτελεί παράδοξον, αλλά είναι ό,τι το φυσικότερον και ευλογημένον, καθώς συνιστά νησίδα, όασιν, προεικόνησιν και πρόγευσιν της ερχομένης Βασιλείας. Η Ιερά Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας είναι το όντι πλουσίως ευλογημένη και ηλεημένη παρά Θεού, με την ύπαρξη και λειτουργίαν όχι μιας, αλλά 5 ιερών μονών, οποίοι προοδεύουν και ακμάζουν πνευματικώς, χάρη στο αγωνιστικό φρόνημα των μοναζόντων και μοναζουσών, αλλά χάρη και στο ενδιαφέρον και την πατρική αγάπη του Ιερωτάτου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας, έξοχον παράδειγμα τιαύτης πνευματικότητος και υψηλού μοναστικού φρονήματος αποτελεί η Ιερά Μονή της Παντανάσης, η οποία ανιδρύθη το έτος 1975 υπό του ακαμάτου πολυσεβάστου γέροντος προηγουμένου Στεφάνου, ο οποίος εγνώριζε καλώς ότι άνευ της υπάρξεως και λειτουργίας των ιερών μονών η πνευματική ζωή και παρουσία τοπικής τινός Εκκλησίας παρουσιάζει σοβαροτάτας ελλείψεις. Με την ευχήν και την ευλογίαν του μακαριστού Αρχιεπισκόπου κ. Στυλιανού, η Μονή έκαμε τα πρώτα της βήματα εις ένα τόπον μακράν της παρούσης τοποθεσίας. Αλλά βραδύτερον η πρόνοια του Θεού και η χάρις της Κυρίας Θεοτόκου οδήγησαν την αδελφότητα εις των ωραιότατων και κατάφυτων τούτων τόπων και συν το χρόνο οικοδομήθηκαν τα περίλαμπρα κτίρια, ευξήθη ο αριθμός των πατέρων και κυρίως εμεγεθύνθη ο ζήλος και η αγάπη δια των Χριστών και την Βασιλείαν Του, αφού όπως ήδη ελέγχθη ο μοναχισμός δεν είναι τίποτε άλλο παρά ο πόθος της Βασιλείας. Τον πόθον αυτόν εκαλλιέργησεν εις τους πατέρας με επιστήμην και επιμέλειαν ο πολιός προηγούμενος Στέφανος, χωρίς να παραμελήσει την διακονίαν του εις την Ιεράν Αρχιεπισκοπήν, καθώς υπήρξεν ο εμπνευστής και ιδρυτής της Χριστιανικής Ενώσεως Νέων και του Κέντρου Προνοίας, αλλά και γενικότερον ήτο ο πολύτιμος συμπαραστάτης της Αρχιεπισκοπής εις κάθε καλών έργων. Εκ των στενών συνεργατών του αηδήμου Αρχιεπισκόπου Ιεζεκιήλ και εν συνεχεία του Στυλιανού, αποδεικνύουν και δια του τρόπου αυτού ότι ο μοναχός ζει μεν εκτός του κόσμου,
αλλά δεν αδιαφορεί δια των κόσμων και των λαών του Θεού. Τον ευλογούμεν ολοθύμως και τον επενούμεν καρδιακός τον πατέρα Στέφανον, δια την πολυετή και ακάματον προσφοράν του εις την τοπικήν εκκλησίαν και ως τιμητικήν επιβράβευσιν της μακράς προσφοράς και της αφοσιώσεώς του. Το απονέμομεν σήμερον ενώπιον της αγάπης σας, το οφίκιον του Αρχιμανδρίτου του Οικουμενικού Θρόνου, με την ευχή να συνεχίσει δια πολλά έτη ακόμη να αποτελεί ζωντανό παράδειγμα πνευματικότητος, εργατικότητος και υπακοής στην Εκκλησία. Να ζείτε γέροντα, άξιος. Άξιος. Επάνω εις τα αυτά πνευματικά ίχνη και το αυτό παράδειγμα πορεύεται αξίως και ευσεβώς και ο σημερινός καθηγούμενος της Ιεράς Μονής, Αρχιμανδρίτης του Οικουμενικού Θρόνου Κύριος Ευσέβιος, τον οποίον ομοφόνος εξέλεξεν η αδελφό της μετά την παραίτηση του προηγουμένου γέροντος Στεφάνου το έτος 2010 και προς τον οποίον εκφράζομεν την ευαρέσκειαν και τον έπαινον της Μεγάλης Εκκλησίας και ημών προσωπικός δια τα θεοφιλή του έργα και την ενυπακοή και αφοσιώση προς την Εκκλησίαν μοναχικήν του διακονίαν. Γνωρίζομεν καλώς ότι το χάρισμα της πνευματικής πατρότητος και συγχρόνως της ηγουμενίας και της διοικητικής μερίμνης της Μονής συνιστά άθλημα δύσκολων και επίπονων. Όμως η χάρις της Κυρίας Θεοτόκου της Παντανάσης, της προστάτηδος και εφόρου της Ιεράς Μονής, είναι το ασφαλές καταφύγιον, ο αχήμαστος λιμήν, το άρρηκτον τείχος και η λυσιτελής έκβασης. Η Κυρία Θεοτόκος, πατέρες και αδελφοί, είναι το ακριβέστερον υπόδειγμα και ο τέλειος υπογραμμός της ζωής των μοναχών και ο μόνος λόγος εις την καρδία και τα χείλη ημών, έστω το ανάλογον προς τον λόγον αυτής, ιδού ο δούλος Κυρίου γέννητόμη και τα το ρήμα σου. Και τότε πάσα η ζωή και η μοναχική αφιέρωσή σας, αγαπητοί, θα καθίσατε γλυκία, χρηστή, ελαφρά και ευλογημένη. Κατακλείοντες την σύντομον αυτήν προσλαλιάν δια της πατρικής αυτής παρενέσεως και προτροπής και ευχαριστούντες εκ βάθους καρδίας, άπαντας δια την εξόχως ευλαβή και συγκινητικήν υποδοχήν και τους πρόφρονας λόγους σας, Άγιε καθηγούμενε, μεταφέρομεν εις άπαντας την ευλογίαν του Μεγάλου Μοναστηρίου του Φαναρίου, όπως ορθώς το εχαρακτηρίσατε κι εσείς, και παρακαλούμε θερμός να εύχεστε υπέρ του Πατριάρχου και της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας και να μην μας λησμονείτε στο κομποσκήνι σας. Αμήν. Άγιε καθηγούμενε, μία κανδύλα για την εικόνα της Παντανάσης, εις ανάμνηση της επισκέψεώς μας, του προσκυνήματός μας. Και αυτό για σας, Άγιε καθηγούμενε. Πού είναι ο πατήρ Στέφανος? Γέροντα, ελάτε. Ναι. Ο Άγιος Μέγας Εκκλησιάρχης θα διαβάσει το πιτάκιο, το ενεργετήριο γράμμα της Μικρός Εκκλησίας προς τον πολυσέβαστο πατέρα Στέφανο. Η μετριώτης ημών δια του παρόντος Πατριαρχικού Ευεργετηρίου Γράμματος δήλων ποιείται και βεβαιεί ότι τιμής ευουλωμένη κατηδίαν πατριαρχικήν φιλοτιμίαν και προαίρεσιν τον οσιολογιότατον Αρχιμανδρίτην Κύριον Στέφανον, προηγούμενον της Ιεράς Μονής Παναγίας Παντανάσης Αυστραλίας, άνδρα κόσμιον της ήθεση και ιεροπρεπή, ευσυνειδήτως δε και εναφοσιώσει προς την Εκκλησίαν εκπληρούντα τα καθήκοντα αυτού, έγνω απονείμαι αυτό
το οφίκιον του Αρχιμανδρίτου του καθημάς Οικουμενικού Θρόνου. Εφώ και γράφοντες αποφαινόμεθα είναι ο ηρημένος Αρχιμανδρίτης Κύριος Στέφανος Παντανασιώτης υπάρχει από του νυν και λέγεται και παραπάντων γιγνώσκητε Αρχιμανδρίτης του Οικουμενικού Θρόνου, πάση στο οφικείο τούτο προσικούσης τιμής, πάντοτε και παραπάντων απολάβων και αξιούμενος, όθεν εις ένδειξην, βεβαίωσιν και διαρκή μαρτυρίαν, απελήθη με τευχών και ευλογιών ημών εγκαρδίων, το παρόν ημέτερον πατριαρχικών ευεργετήριων γράμμα, το εξονομασθέντη Κυρίω Στεφάνο Παντανασιώτη, Αρχιμανδρίτη του Οικουμενικού Θρόνου, εν έτη Σωτηρίο δυσχυλιοστό 24, κατά μήνα Οκτώβριον 7 επινεμήσεως Τρίτης, ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Βαρθολομαίος αποφαίνεται. Άξιος! Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.
Παρακαλώ τον κόσμο, αν είναι δυνατόν, να προχωρήσει προς τα εδώ ή
Ή απάνω, όπως βλέπετε, στα αριστερά σας έχει διάδρομο. Μερικοί μπορούν να πάνε εκεί. Ελάχιστοι. Αρκετοί πρέπει να έρθουν εδώ. Περάστε προς τα εδώ, παρακαλώ. Προχωρήστε προς τα εδώ, να ανοίξει ο δρόμος για να περάσει ο Παναγιώτατος. Please, come this way. I'm here with the choir. Come to my way, because we have to open up that place there. Some people can go up to your left, to the balcony. That's better. Thank you. His All Holiness is now with us.
Παναγιώτατε, εδώ τώρα καλείστε τα εγγένεια να κάνετε ενός μικρού ιχθυοτροφείου. Το πρώτο ιχθυοτροφείο αυτού του είδους που έχουμε δει, γιατί θέλει ημονή, με την υποδομή που έχει φτιάξει από κάτω, να μπορεί να είναι αυτάρκης στην παροχή ψαριών. His All Holiness will now release the first local native silver perch fish into the monastery's pond. This will provide fish when it's necessary for the days that they celebrate, για να είναι η μονή αυτάρκη, so the monastery will be self-sufficient. Και οι γείτονες. Do not forget the Astasis. Please, all the monastics should go back to the τράπεζα. Όλοι μοναχοί, μοναχέ, να πάνε στην τράπεζα.